που όπου και να πας, σε όποιο μέρος του κόσμου και πεις Τρίπολη, θα σου πούνε για την Επανάσταση του 21, για τον Κολοκοτρώνη. Και δεν μπορώ να επιτρέψω στον εαυτό μου, αφού συμμετέχω στα κοινά, να μην παλέψω να τιμηθεί η ιστορία μας με τη δημιουργία του Μουσείου του Αγώνα, το οποίο, πέρα από την τιμή στην ιστορία, θα αποτελέσει και αναπτυξιακό εργαλείο για τον τόπο, γιατί θα φέρει κόσμο στην πόλη, θα φέρει πλούτο στην πόλη, θα φέρει χιλιάδες μαθητές να το επισκεφτούν, χιλιάδες επισκέπτες να το επισκεφτούν. Αυτό σημαίνει χρήματα στα καταστήματα της πόλης. Σημαίνει ελκυστικός τόπος προορισμού η Τρίπολη. Σημαίνει ότι έχει κάποιο λόγο ο άλλος να μπει στην Τρίπολη. Πρέπει να γνωρίζετε σε μετρήσεις και σε επιστημονικές έρευνες. Η Τρίπολη αναδείχθηκε φέτος η τελευταία πόλη σε επισκεψιμότητα. Δεν είναι τυχαίο, φαντάζομαι. Η τελευταία πόλη σε επισκεψιμότητα. Προτιμούν να πάνε στο Κάψα, στο Λεβίδι, στην Πλακάνα ή οπουδήποτε αλλού, στην Τρίπολη δεν μπαίνουν. Αυτό πρέπει να μας προβληματίσει όλους. Και θα πρέπει όλες οι παρατάξεις που διεκδικούν τη Δημοτική Αρχή να κάνουν τις προτάσεις τους πώς θα γίνει επισκέψιμη η πόλη. Και για να γίνει, το καταλαβαίνει ο καθένας. Θα πρέπει ο κάθε επισκέπτης αφενός να αισθάνεται άνετα, να περνάει καλά στην πόλη, να μπορεί να παρκάρει, να μπορεί να περπατήσει, να μπορεί να δει κάτι. Και αν δεν τα φτιάξουμε αυτά, δεν υπάρχει κανένας λόγος να έρθει εδώ. Γι' αυτό επιμένουμε στην πεζοδρόμηση του ιστορικού κέντρου της Τρίπολης. Δεν υπάρχει καμία πόλη στον κόσμο πρωτεύουσα, και να μου επιτρέψετε να πω ότι είμαι αρκετά ταξιδεμένος και θα είστε και πολλοί από εσάς, που το ιστορικό κέντρο της πρωτεύουσας δεν είναι πεζοδρομημένο. Θα θυμούνται οι παλιότεροι, από το 1996, σύμβουλος της αντιπολίτευσης τότε, με δήμαρχο τον κύριο Κωνσταντόπουλο, είχαμε καταφέρει να εξασφαλίσουμε 1,5 δις δραχμές τότε από τον τότε υπουργό κύριο Λαγιώτη του ΠΕΒΟΔΕ, με πρωτόκολλο συνεργασίας που είχαμε υπογράψει σαν Δήμος για την πεζοδρόμηση του ιστορικού κέντρου. Το είδατε πουθενά. Πάνε 14 χρόνια. Εχάθηκε και το 1,5 δις. Αυτό κατάφεραν οι δημοτικές αρχές. Γι' αυτό και είμαι σκληρός μαζί τους. Γιατί αυτό το 1,5 δις δεν θα το ξαναβρούμε. Απορροφήθηκαν μόνο 120 εκατομμύρια το 2002 από τον κύριο Κοτσάνη, φτιάχνοντας τα πεζοδρόμια της Ουάσιγκτον και της 28ης Οκτωβρίου. Άρα λοιπόν, η πεζοδρόμηση σήμερα είναι αναγκαιότητα. Γιατί θα είναι πιο επισκέψιμη η πόλη μας, θα είναι καλύτερες συνθήκες κυκλοφορίας των πεζών, θα δημιουργηθεί εμπορική κίνηση στα καταστήματα και δεν πρέπει οι φίλοι έμποροι να φοβόνται ότι η πεζοδρόμηση θα τους μειώσει τον τζίρο. Παντού σε όλο τον κόσμο όπου έγινε πεζοδρόμηση ανέβασε τον τζίρο. Δεν πάνε όπως πηγαίναμε κάποτε να παρκάρουμε απ' έξω τα αμάξι για να ψωνίσουμε. Περπατάμε σήμερα για να ψωνίσουμε. Άμεση λοιπόν προτεραιότητα για τη νέα Δημοτική Αρχή πρέπει να είναι η πεζοδρόμηση του ιστορικού κέντρου της πόλης. Άμεση προτεραιότητα από τη Δευτέρα κιόλας οι προσπάθειες για τη δημιουργία του Μουσείου του Αγώνα, το οποίο κάλλιστα θα μπορούσε να ήταν το δικαστικό μέγαρο. Και εμείς έχουμε προτείνει, και στην απερχόμενη Δημοτική Αρχή το είχαμε προτείνει. Βλέπουμε λειτουργική ενοποίηση όλων των πάρκων, το πνευματικό κέντρο, το δικαστικό μέγαρο, πλατεία του Άρεος, όλα αυτά να γίνουν ένας πνεύμονας πραγματικά πρασίνου, αναψυχής και απόλαυσης για όλους τους κατοίκους της πόλης, για όλους τους κατοίκους του Δήμου και για όλους τους επισκέπτες. Αυτό σημαίνει μακρόπνος σχεδιασμός. Αυτό σημαίνει ότι
ότι έχεις σχέδιο για την πόλη σου. Αυτό σημαίνει ότι ο Δήμαρχος σχεδιάζει για 50 χρόνια μετά. Και όχι πως θα στρώσει ένα δάπεδο με κυβόλυτος και σε αυτό πάλι να αποδεικνύεται ανίκανος, όπως είπε το άλλος. Έχουμε σχέδιο, αγαπητοί φίλοι, για την πόλη. Και επειδή πολύ μίλησα για την πόλη και έχουμε 7 δήμους, θα διακόψω εδώ, θα μπορούσα να μιλάω για την πόλη μέχρι το πρωί. Αλλά έδωσα δειγματοληπτικά άμεσες προτεραιότητες. Και επιτέλους αυτή η πόλη, όπως κάθε σύγχρονη πόλη, πρέπει να αποκτήσει το καταστατικό της χάρτη. Το γενικό πολεοδομικό σχέδιο. Δεν μπορεί να χτίσει ο καθένας όπου θέλει, ό,τι θέλει. Πρέπει να μπουν κανόνες σε αυτόν τον τόπο. Πρέπει να ξέρουμε πού είναι κατοικίες, πού είναι καταστήματα, πού είναι βιοτεχνίες, πού είναι μπαρ. Πρέπει να ξέρουμε ότι θέλουμε σπίτια ανθρώπινα και όχι 7-8 ορόφους. Πρέπει να ξέρουμε ότι αυτός ο χώρος προέρχεται για πλατεία, για παιδική χαρά. Θέλουμε κοινό στους χώρους. Αυτά πρέπει να είναι γνωστά και στους πολίτες και στον Δήμαρχο από την ώρα που θα πάει εκεί. Και αν δεν είναι γνωστά, θα πρέπει να τα κάνει να γίνουν γνωστά. Αυτή η πόλη μας, από πού ζει? Είναι μια πόλη συντηρητική, βαθιά συντηρητική, σε όλα τα επίπεδα. Μόνο από τους μισθούς. Μια μισθοσυντήρητη πόλη. Και μέχρι τώρα μεγάλωνε από την εκμετάλλευση του στρατού. Αλήθειες τα λέμε, είπαμε. Ο στρατός φεύγει αύριο. Τι θα γίνει με την πόλη? Πού θα πάει η οικονομία της πόλης? Οι μισθοί μειώνονται. Οι συντάξεις μειώνονται. Άρα ο πλούτος που πέφτει στην πόλη μειώνεται. Άρα θα πάνε όλα κάτω. Μία ελπίδα έχει αυτή η πόλη. Και αυτή η ελπίδα της έκανε από αυτό που είδατε. Η ελπίδα της είναι τα χωριά μας. Γι' αυτό πιστεύω απόλυτα στον Καλλικράτη. Ο Καλλικράτης είναι πρόκληση και ευκαιρία για όλους μας. Και για την πόλη και για τα χωριά. Γι' αυτό ο καινούριος Δήμαρχος και η καινούρια Δημοτική Αρχή στις άμεσες προτεραιότητες πρέπει να έχει με οποιοδήποτε τρόπο τη στήριξη της αγροτικής οικονομίας. Είτε αυτό λέγεται προϊόν, πατάτα, ντομάτα, σταφύλι, μήλο, τόσα προϊόντα παράγει η περιοχή της Ματινίας. Και σε ποσότητα και σε ποιότητα. Και την τύχη τους την ξέρουν οι αγρότες μας καλύτερα από τον καθένα, την ξέρω και εγώ ως αγροτόπεδο. Πρέπει τα προϊόντα να τύχουν στήριξης από το Δήμο. Και έχει τη δυνατότητα ο Δήμος να το κάνει. Γι' αυτό είναι απαραίτητο το Γραφείο Στήριξης Αγροτικής Οικονομίας. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Είτε σε τεχνικό προσωπικό, είτε σε γεωπολιτικό προσωπικό, είτε σε οικονομικό προσωπικό. Αυτό θα κρίνει πώς θα στηρίξει τα προϊόντα. Τα προϊόντα μας θα πρέπει να βρουν τη θέση που αξίζουν. Θα πρέπει να αποκτήσουν επιστοποίηση. Θα πρέπει να υπάρξει δυνατότητα της τυποποίησης. Θα πρέπει να υπάρξει δυνατότητα της προβολής τους σε πανελλήνιες και διεθνείς εκθέσεις. Δεν μπορεί να μένουμε άπραγοι, απλώς να σκάβουμε τη γη για να περιμένουμε τον έμπορα να έρθει να τα πάρει τα μισά στη μισή τιμή και αν ευαριστηθεί κάποτε να πληρώσει το σταφύλι. Και σε αυτό ακόμα μπορεί να παίξει ρόλο ο Δήμος. Μπορεί να βάλει κανόνες και να ζητήσει εγγυήσεις από αυτούς που θα μπουν στη Ματινία να εμπορευτούν προϊόντα. Αλλιώς θα μην μπορούν να μπουν. Η στήριξη λοιπόν της αγροτικής οικονομίας είναι μονόδρομος αν θέλουμε να στηριχτεί η οικονομία της πόλης. Τα χωριά μας, με τα τοπικά συμβούλια που θα εκλέξουν,
και δεσμεύουμε την άριστη συνεργασία μαζί τους, ανεξάρτητα από ποια παράταξη θα είναι, αρκεί οι εκλεγμένοι τους να ενδιαφέρονται για τον τόπο και να είναι καθαροί. Αυτό είναι σημαντικό για μας. Θα έχουμε πλήρη συνεργασία και θα τύχουν τις όποιες υποστήριξεις από εμάς. Και για τις αρμοδιότητες που τους δίνει ο Καλλικράτης, αλλά και για επιπλέον αρμοδιότητες που μπορεί να τους αναθέσει ο Δήμαρχος, και εγώ θα το κάνω. Ήδη σε πολλά τα χωριά μας έχει εξελιχθεί δυναμικά, θα έλεγα, ένας κλάδος του τουρισμού και πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό θα το στηρίξουμε κι άλλο και θα το επεκτείνουμε. Ο τουρισμός μπορεί να αποτελέσει και για τα χωριά μας και για την πόλη μας τη βαριά βιομηχανία, που δεν θα ρηπαίνει κιόλας. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι η ορεινή Αρκαδία έχει τέτοιες φυσικές ομορφιές, έχει τέτοια ιστορία, που δύσκολα βρίσκεις τέτοια χωριά σε όλη την Ελλάδα. Αυτό πρέπει να το αναδείξουμε, να το αξιοποιήσουμε. Το έχει αναδείξει ήδη η ιδιωτική πρωτοβουλία και καλά κάνει. Θα πρέπει να το στηρίξουμε και να το συνεχίσουμε και να το αυξήσουμε. Ο ορεινός όγκος του Μενάλου είναι μια πηγή πλούτου για όλους μας. Αλλά θα πρέπει να το αναπτύξουμε με την απαιτούμενη οικολογική ευαισθησία. Γι' αυτό προτείνουμε συγκεκριμένα. Δεν είναι μαρολογίες. Συγκεκριμένα. Επειδή πολλοί θέλουν να αποκτήσουν μια κατοικία, είτε μόνιμη είτε εξοχική, στην περιοχή μας, να γίνουν επεκτάσεις των σχεδίων των υπαρχόντων οικισμών, να μπορούν να αποκτήσουν οικόπεδο και να μην χτίζουν ατάρτως μέσα στα δάση, βίλες, γιατί έτσι θα χάσουμε το δάσος και δεν θα έχουμε τι να πουλήσουμε. Ο τουρισμός λοιπόν, πέρα από το βουνό, εξειδικευμένη βιομηχανία και ο θρησκευτικός τουρισμός και ο τουρισμός ο οικολογικός, ο εναλλακτικός, ο αγροτουρισμός, ο συνεδριακός που μπορεί κάλλιστα να εξυπηρετηθεί με τις υποδομές που έχουμε τώρα, είναι στοιχεία και επιδιώξεις μας για να φέρουμε κόσμο και πλούτο στην πόλη μας και στα χωριά μας. Υπάρχουν λύσεις, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Δεν είναι μόνο σκοτάδι. Υπάρχουν προτάσεις και ιδέες. Κάποιοι όμως πρέπει να τις παλέψουν. Κάποιοι πρέπει να παλέψουν γι' αυτό με σχέδιο, με μεθοδολογία, με αποτελεσματικότητα και με όνειρο, γιατί όχι. Δεν μπορούν να το παλέψουν αυτοί που θέλουν να γίνουν δήμαρχοι για άλλους λόγους. Εμείς θέλουμε να γίνουμε δήμαρχοι για αυτούς τους λόγους που σας ανέφερα. Αυτοί που χρειάζονται να κατέβουν 3 φορές ο Σαμαράς για να γίνουν δήμαρχοι. Η κυρία Διαμαντοπούλου για να γίνουν δήμαρχοι. Η κυρία Χριστοφιλοπούλου για να γίνουν δήμαρχοι. Ο κύριος Πάγκαλος για να βοηθήσει τους εκλεκτούς του. Ο κύριος Κουβέλης. Δεν μπορούν να τα κάνουν.